Καλημέρα φίλοι του καναλιού του Στάθη. Για όσοι δεν με ξέρετε, είμαι ο Στάθης και μαγειρεύω στη φύση για σας. Σήμερα βρισκόμαστε σε ένα εκκλησάκι του προφήτη Ηλία ή όπως το λένε εδώ οι ντόπιοι του Αηλιά. Έχουμε τα 2 τρίτα του νησιού της Λίμνου στο πιάτο μας. Απολαύστε απλά τη θέα πίσω μου. Θα δούμε και άλλα πλάνα στη συνέχεια. Στη σημερινή μας συνταγή θα κάνουμε μία σαλάτα, γιατί σε όποιο τόπο πηγαίνω θέλω να αναδεικνύω τα τοπικά προϊόντα και τα προϊόντα εκείνης της σεζόν, της τρέχουσας στιγμής. Γι' αυτό σήμερα θα κάνουμε μία σαλάτα με ασπρομύτικα φασόλια, τα οποία παράγονται, καλλιεργούνται και πολλούνται μόνο από αυτό το νησί. Είναι ίδια με τα μαυρομύτικα, αλλά είναι πιο λευκά, θα τα δείτε κιόλας. Γι' αυτό πάμε να κάνουμε τη συνταγή τη σημερινή. Κοιτάξτε θέα! Και είμαστε έτοιμοι να σας δείξω ακριβώς πώς θα φτιάξουμε την πεντανόστιμη σαλάτα με τα ασπρομύτικα φασόλια. Συγγνώμη, δεν μπορώ να ανάψω φωτιά εδώ πάνω. Όπως βλέπετε είμαστε πάρα πολύ ψηλά, φυσάει. Και ένα τσακ να γίνει έχουμε κάψει όλο το νησί. Οπότε είπαμε, σεβόμαστε τη φύση. Θα δείτε τώρα στο βίντεο που θα βγει πώς έβρασα τα ασπρομύτικα τα φασόλια. Τα ασπρομύτικα τα φασόλια είναι αυτά εδώ. Τα έβρασα περίπου για 25 λεπτά. Δεν τα έχουμε αλατίσει, δεν τα έχουμε μαρινάρει με ξύδια, όλα αυτά θα τα κάνουμε όλα εδώ. Εδώ έχουμε το μπολάκι μας να τα ανακατέψουμε όλα μαζί και να τα σερβίρουμε μετά εδώ στο πιατάκι. Και έχουμε πιπεριές από μπαξέ του θείου μου, ξερό κρεμμύδι, μάραθο, φρέσκα κρεμμυδάκια, ντοματούλες φρέσκες, εχθές τις κόψαμε, και μαϊντανό. Και αφού τα κόψουμε όλα αυτά, εδώ μέσα θα τα μαρινάρουμε όλα μαζί για να τα σερβίρουμε στο πιάτο μας με λάδι, ξύδι, αλάτι, πιπέρι. Πιπέρι γιατί? Πολλοί μου λένε πιπέρι στη σαλάτα. Πιπέρι γιατί το φασόλι με το πιπέρι δημιουργούν ένα πολύ ωραίο συνδυασμό και γενικά είπαμε, όταν μαγειρεύουμε χωρίς ακρότητες και ξέρουμε την αναλογία του κάθε υλικού μας, όλα βγαίνουν πεντανόστιμα. Φύγαμε! Μοσχομυρίζουνε, πραγματικά μοσχομυρίζουνε. Δεν μπορώ να κόψω πάρα πολύ γρήγορα, το τραπέζι δυστυχώς είναι λίγο τσακλό, κουνιέται και θα τα χάσουμε όλα και θα τρέχουμε. Ήδη φυσάει και πάρα πολύ σήμερα. Τις ντοματούλες τα έχουμε πλύνει ήδη. Οι ντοματούλες αυτές επειδή είναι μικρές θα τις κόψω, αφαιρούμε το πάνω και επειδή είναι μικρές θα τις κόψω στα 4. Είναι αρκετά ζουμερές, δεν τις θέλω πιο μικρές. Τώρα το μάραθο. Μαϊντανό. Και τα κρεμμυδάκια μας. Άλλος τρόπος. Τέλεια. Και αφού τελειώσαμε τα κοψίματά μας, θα τα αναμίξουμε όλα μαζί με τα φασόλια. Θα σας δείξω τώρα και το μαρινάρισμα και είναι έτοιμο να το φάμε. Τόσο απλό, τόσο νόστιμο, μα
τόσο γευστικό, παιδιά, πραγματικά γευστικότατο. Και όταν τα έκοβα, τα αρώματα από τα φρέσκα λαχανικά μας ήταν απίστευτα, απίστευτα. Τα χέρια μου έχουν τόσα πολλά αρώματα και ένα πράγμα που μου αρέσουν οι σαλάτες, οι οξύτητες, οι διαφορετικές οξύτητες που μας δίνει το κάθε λαχανικό και πως με ένα μαρινάρισμα μπορούν όλα να έρθουν σε μια ισορροπία. Είπαμε, η ισορροπία είναι το παν. Θα σας το μάθω μέχρι τα 1000 βίντεο. Η ισορροπία είναι το παν. Πάμε να τα ανακατέψουμε, να τα σερβίρουμε και να τα απολαύσουμε βλέποντας αυτή την υπέροχη θέα. Εδώ είναι όλα μας τα κοψίματα. Θα ρίξουμε τώρα μέσα τα φασόλια. Ελαιόλαδο. Ξύδι. Λίγο ξυδάκι, δεν θέλει πάρα πολύ. Και πιπεράκι. Έφτασε η ώρα της δοκιμής. Είναι απίστευτο. Σαν μαέστρος νιώθω. Λες και τα έχω βάλει όλα σε μια σειρά, σε μια αρμονία και μου δίνουν τις πιο γλυκές νότες. Αυτός είναι ο λόγος που μου αρέσουν οι σαλάτες πάρα πολύ, λόγω της οξύτητας που δίνει το κάθε υλικό. Αλλά έρχεται και το λάδι και τα αγκαλιάζει όλα αυτά και μαλακώνει τις οξύτητες και βγάζει επίσης κάποια αρώματα, μια γλυκάδα, όπως και το αλάτι αναδεικνύει τα αρώματα. Ήταν τέλειο. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που μου κάνετε παρέα αυτό το μήνα στο νησί της Λίμνου. Δυστυχώς πρέπει να φύγουμε, έχουμε και άλλες δουλειές να κάνουμε στην Αθήνα, πρέπει να γυρίσουμε την καινούργια μας σειρά, θα μάθετε σύντομα. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλο τον κόσμο που με βοήθησε για να πραγματοποιήσω αυτά τα βίντεο, να βρω αυτά τα υπέροχα και φρέσκα προϊόντα. Πραγματικά ένα μεγάλο ευχαριστώ και ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα σε αυτό το μαγικό νησί. Πραγματικά το υπόσχομαι, είναι υπόσχεση να ξανάρθουμε εδώ πέρα. Σας φιλώ γλυκά. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι για να βλέπετε τα τελευταία νέα του καναλιού. Θα κάνω και ένα live σύντομα, οπότε αν είστε εγγραμμένοι στο κανάλι θα το δείτε κατευθείαν και δεν θα το χάσετε, γιατί αυτό το live μετά μπορεί να το κατεβάσω. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Έτσι νιώθω έτσι μια συγκίνηση, γιατί πραγματικά πέρασα πάρα πολύ ωραία σε αυτό το νησί. Μέχρι την επόμενη φορά και τον επόμενο προορισμό μας, καλή αντάμωση.